Επιστρέψαμε, είμαστε και πάλι εδώ. Πριν από περίπου 2 μήνες, αν δεν κάνω λάθος, εκεί περίπου το οριοθετώ, ο κύριος Νάσος Μάκιος πήρε, θα λέγαμε, το ρόλο του πρέσβη του Ευρωπαϊκού Συμφώνου για το κλίμα. Ανέλαβε αυτό το ρόλο, αλλά τώρα έρχεται και μια άλλη διάκριση, γιατί είναι ο μοναδικός Έλληνας που επιλέχθηκε από όλο τον κόσμο για ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα 6 εβδομάδων που έχει θεσπίσει ο ΟΗΕ. Είναι μαζί μας ο κύριος Μάκιος. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Τώρα η μία διάκριση διαδέχεται την άλλη. Δεν το έλεγα διάκριση. Εντάξει, είναι πολύ σοβαρό αυτό, γιατί σας εξέλεξαν μέσα από πολλές αιτήσεις, φαντάζομαι. Είναι ένας μεγάλος παγκόσμιος οργανισμός, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Ουσιαστικά οι στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης ορίστηκαν από τον ίδιο τον οργανισμό στην 70η Γενική Συνέλευση που έγινε το Σεπτέμβριο του 2015. Οπότε όταν υπάρχει ένα σεμινάριο, και μάλιστα το οποίο γίνεται προσωπικά από το κολέγιο του ίδιου του οργανισμού προς το ίδιο του το προσωπικό, αλλά και στις εταιρείες συνεργαζόμενες, και μάλιστα δωρεάν. Αυτό είναι η διαφορά, ότι είναι δωρεάν. Δηλαδή θα επιλέξουν από ένα μεγάλο κουβά από όλο τον κόσμο. Ήταν και πολλές οι αιτήσεις. Ήταν 3.000 αιτήσεις, μας το είπαν στο πρώτο μάθημα που είχαμε συνάντηση. Και επιλέξανε 328 άτομα από όλο τον κόσμο. Ο μοναδικός Έλληνας, εσείς? Ο μοναδικό. Όταν είδα τη λίστα και έψαξα να βρω γκρις, ήμουνα μόνο εγώ. Πώς αισθανθήκατε? Αισθάνθηκα έκπληξη, γιατί δεν το περίμενα. Είχα ξανακάνει κάποτε αίτηση, γιατί είναι μια διαδικασία. Κάνεις μια αίτηση, σου έρχεται μια φόρμα, συμπληρώνεις τα στοιχεία σου και τι έχεις κάνει. Προφανώς εικάζω ότι κοιτάνε το βιογραφικό σου, αν όντως. Και θεωρώ ότι και η ιδιότητά μου ως πρεσβευτής του Ευρωπαϊκού Συμφώνου για το κλίμα βοήθησε και με επιλέξανε. Οι περισσότεροι υποψήφοι μάλιστα ήταν από Σαουδική Αραβία. Ναι, γενικά ήταν διάσπαρτα από όλο τον κόσμο. Ναι. Πήραν από όλο τον κόσμο, αλλά είναι ένα σεμινάριο το οποίο πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί. Είμαστε στη δεύτερη εβδομάδα τώρα. Κάποια πράγματα τα γνωρίζω ήδη, γιατί έχει να κάνει σχέση το ότι έχω κάνει και ένα μεταπτυχιακό πάνω στην κυκλική οικονομία εδώ στην Ελλάδα, στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Αλλά μαθαίνω κάποια πράγματα τα οποία πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί. Δηλαδή δίνουν πολύ βάση στο σχεδιασμό των προϊόντων στην κυκλική οικονομία, ότι θα πρέπει το προϊόν να παραμένει όσο το δυνατόν περισσότερο στη ζωή και στο τέλος του χρόνου ζωής να πηγαίνει στην ανακύκλωση. Η ανακύκλωση στο τελευταίο κομμάτι. Υπάρχει αξιολόγηση στο τέλος δηλαδή του μαθήματος, δίνεις ένα τεστ και διαρκεί 6 εβδομάδες. 6 εβδομάδες. Έχετε ακόμα άλλες 4. Ναι, είμαστε στο μέσο της δεύτερης τώρα. Τώρα οι δράσεις σας πώς πάνε? Οι δράσεις συνεχίζονται με τη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη, όπως και πριν ξεκινήσαμε, και μάλιστα πρόσφατα κλείσαμε 2 χρόνια από αυτή τη δράση. Έρχονται μαθητές όσοι επισκέπτονται τη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Καλαμάτας, ξεναγούνται στη βιβλιοθήκη και τους ξεναγώ και στον κόσμο της κυκλικής οικονομίας. Και μάλιστα έκανα σήμερα ένα μάθημα μέσα στον ΟΗΕ. Μου έκανε εντύπωση η δομή του μαθήματος. Ήταν σαν τη δομή του μαθήματος που είχα αναπτύξει εγώ, γιατί ουσιαστικά λες τη θεωρία, αλλά δίνεις και παραδείγματα. Για να το κατανοήσει και τα παιδιά θέλουν παιδιά να το βλέπουν το παράδειγμα μπροστά τους, να πιάσουν το αντικείμενο που είναι παρασκευασμένο με τις αρχές της κυκλικής οικονομίας, και πραγματικά αυτό με ενθουσίασε και μου δίνει θάρρος να συνεχίσω και με μεγαλύτερη χαρά. Όλο αυτό το διάστημα που έρχεστε σε επαφή με τα παιδιά, πώς το βλέπετε, έχουν κατανοήσει την κυκλική οικονομία? Τα μικρά παιδιά του δημοτικού, ιδίως οι τάξεις της 5ης δημοτικού 6ης, ενδιαφέρονται πάρα πολύ. Τα πιο μεγάλα, όχι τόσο. Έχουν ξεφύγει μάλλον από το στάδιο. Τους φαίνονται λίγο κουραστικά. Τα μικρά εντυπωσιάζονται, αλλά εντυπωσιάζονται και οι δάσκαλοι και οι καθηγητές. Δηλαδή τους δείχνω κάποια αντικείμενα που έχω και πραγματικά εντυπωσιάζονται από το πώς φτιάχνονται και από τι υλικά, από τι σκουπίδια φτιάχνονται. Γιατί waste is food. Τα σκουπίδια μας είναι τροφή. Έχουν θρεπτικά συστατικά που πρέπει να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε και όχι να τα πάμε στην ανακύκλωση. Κατά πόσο όμως στην πράξη μπορεί να γίνει αυτό, στην καθημερινότητά μας? Ναι, είπαμε είναι θέμα σχεδιασμού. Ναι. Θέμα σχεδιασμού. Και πέρα από αυτή τη δράση, με έχουν καλέσει το κλάστερ βιοοικονομία στην Κοζάνη
Την ερχόμενη εβδομάδα, την Τετάρτη μάλλον, γίνεται ένα φεστιβάλ βιοοικονομίας μέσω ενός ευρωπαϊκού προγράμματος και μάλιστα είναι και η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Βιοοικονομίας που έχει ορίσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Με έχει καλέσει εκεί ομιλητή και τον Απρίλιο, μέσα Απριλίου, με έχουν καλέσει στο Παγκόσμιο Φόρουμ Κυκλικής Οικονομίας που θα γίνει στις Βρυξέλλες και θα παρουσιάσουμε μάλιστα και την εφαρμογή που κάνουμε εμείς εδώ, αξιοποιώντας τα υπολείμματα του καρπού της ελιάς. Πολύ σημαντικά όλα αυτά. Πολύ και εσείς σημαντικά. τώρα μέσα από την εμπειρία σας, γιατί έρχεστε σε επαφή και με μικρά παιδιά για να δείτε και πώς σκέπτονται και πώς το βλέπουν όλο αυτό, αλλά και παραπέρα. Εκτιμάτε ότι μπορεί να έχει μέλλον, ας πούμε, όλο αυτό στη χώρα μας, να προχωρήσει ένα βήμα πιο μπροστά? Το βασικό, το είχα ξαναπεί και στην προηγούμενη εκπομπή και το πιστεύω ακράδαντα, είναι ότι χρειαζόμαστε εκπαίδευση, αλλά όχι εκπαίδευση στα παιδιά. Γιατί οι νέες έννοιες όπως βιοοικονομία, κυκλική οικονομία και βιώσιμη ανάπτυξη πρέπει να τις μάθουν πρώτα οι εκπαιδευτικοί και οι δάσκαλοι που έρχονται σε επαφή καθημερινά με τα παιδιά και μέσα από τη μάθηση να τους περάσουν όλα αυτά. Το να κάνω εγώ ένα σεμινάριο μιας ώρας χωρίς να υπάρχει ανατροφοδότηση, να κάνουν εργασίες, να προσπαθήσουν. Εγώ τους δίνω κάθε φορά όταν φεύγει ένα σχολείο ή τους δίνουμε το βιβλίο κυκλικής οικονομίας που έχουμε φτιάξει εδώ και 2 χρόνια με την κυρία Λίδα Βαρβαρού, ένα εικονογραφημένο σαν παραμύθι είναι, που έχει πρακτικές μέσα βιοοικονομίας και κυκλικής οικονομίας και έχει μάλιστα ένα QR code στο τέλος που αν το σκανάρει ο δάσκαλος σε πάει σε μια ιστοσελίδα όπου έχει διάφορες ασκήσεις και εφαρμογές προκειμένου να τα εφαρμόσουν στα παιδιά, αλλά χωρίς ανατροφοδότηση αυτό το πράγμα φθήνει. Και αν θέλουμε να μπούμε πραγματικά στην κυκλική οικονομία, θα πρέπει να ξεκινήσει από το σχεδιασμό των προϊόντων, έτσι ώστε να είναι ανθεκτικά, να μπορούν να επισκευαστούν, να επαναχρησιμοποιηθούν και στο τέλος του χρόνου ζωής τους να ανακυκλωθούν, προκειμένου να πάρουμε τα υλικά για να ξαναφτιάξουμε καινούργια. Μάλλον θέλει πολλή δουλειά ακόμα. Πάρα πολύ δουλειά. Θέλει πολλή δουλειά ακόμα, θέλει να αλλάξουμε έτσι και την παιδεία μας πάνω Πρέπει σε να αυτό. αλλάξουμε και τον τρόπο που εμείς καταναλώνουμε, γιατί η κυκλική οικονομία δεν έχει να κάνει μόνο με την παραγωγή, έχει με την κατανάλωση. Μάλιστα, χθες σε μια παρουσίαση στο επιμελητήριο που έγινε, υπήρχε μια ημερίδα σχετικά με τη γεωργία, την κλιματική αλλαγή, δυστοπικό μέλλον ή όχι. Έκανα μια ερώτηση στο κοινό από κάτω, που συνήθως πάντα την κάνω. Τους ρώτησα ποιοι από εσάς ήρθανε σήμερα εδώ με ποδήλατο. Δεν σήκωσε κανένας το χέρι. Ποιοι από εσάς ήρθανε σήμερα με την αστική συγκοινωνία. Δεν σήκωσε κανένας το χέρι. Αλλά όταν θέλουμε να μιλάμε για κλιματική ουδετερότητα, δεν περιμένουμε να ανταλλάξει κάθε δημοτική αρχή, κάθε περιφερειακή αρχή. Θα πρέπει και εμείς να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας, ο τρόπο. Ακριβώς, και τη συμπεριφορά μας. Πολλά πρέπει να γίνουν ακόμα. Βέβαια, είναι σημαντικό να ακούγονται όλα αυτά για να μπαίνουμε και λίγο έτσι ως μονάδες ο καθένας. Το λέω συνεχώς βομβαρδισμός με πληροφορίες, καλές πρακτικές. Πώς μπορούμε να κομποστοποιήσουμε τα πράγματα, τα οργανικά μας απόβλητα, πώς μπορούμε να κοιτάμε να παίρνουμε τροφές από την τοπική αγορά. Υπάρχουν πρακτικές, υπάρχουν ιδέες, υπάρχουν, παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω αν το ξέρετε, τα μαλλιά όταν κουρευόμαστε, σε κάποιες χώρες τα αξιοποιούν. Ναι. Τώρα μόνο τα μακριά μαλλιά αξιοποιούν εδώ. Τα μακριά μαλλιά. Για να τα δώσουν έτσι και για. Πολλά πράγματα δηλαδή τα οποία μας φαίνονται άχρηστα είναι χρήσιμα και μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν και να μας δώσουν ένα. Άρα χάνουμε πάρα πολλά πράγματα που θα μπορούσαμε να τα αξιοποιήσουμε. Ναι. Αυτό είναι και ο ορισμός της κυκλικής οικονομίας, μια και είμαι και εξειδικευμένος σε αυτό το κομμάτι. Τίποτα δεν είναι σκουπίδι. Ή αν είναι σκουπίδι, θα είναι πρώτη ύλη για να μπορέσουν να φτιάξουν κάτι καινούριο. Να το σκεφτεί ο καθένας μας, θα σκεφτεί και την οικονομία που θα μπορούσαμε να κάνουμε σε πολλά πράγματα. Ναι, είναι σημαντικά. Και είναι σημαντικό όμως να το ακούμε όλοι μας, να το ακούνε και τα μικρά παιδιά, να το ακούνε όμως και μέσα στο σχολείο για να τους γίνει βίωμα. Όμως από το μοτίβο της ανακύκλωσης. Ναι, εντάξει. Δεν είναι μόνο δίνεται έμφαση όμως στην ανακύκλωση περισσότερη. Ορίστε. Δίνεται μεγαλύτερη έμφαση όμως στην ανακύκλωση. Ναι, κάτι το οποίο δεν πρέπει να γίνεται και μάλιστα σε συνομιλίες, γιατί υπάρχει ένα φόρουμ μέσα στον ΟΗΕ και μπορούμε να ανεβάσουμε ένα θέμα. Και μάλιστα σήμερα ανέβασα ένα θέμα για το τι προτεραιότητα έχει η κυκλική οικονομία στη χώρα σας. Και οι περισσότεροι μου απαντήσανε ότι ναι, και στις άλλες χώρες κοιτάνε την ανακύκλωση, που η ανακύκλωση είναι σε χαμηλή προτεραιότητα σε σχέση με τις άλλες στρατηγικές της κυκλικής οικονομίας. Πριν έτσι ολοκληρώσουμε και για να δώσουμε και ένα παράδειγμα στους τηλεθεατές μας, ένα απλό παράδειγμα που μπορεί να το κάνει ο καθένας μας. Ένα απλό παράδειγμα. Ναι. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Όταν παραδείγματος χάρη μας χαλάσει το κινητό μας,
δεν θα πάμε να το πετάξουμε, θα κοιτάξουμε να το επισκευάσουμε. Γιατί μια από τις στρατηγικές της κυκλικής οικονομίας είναι η επισκευή. Ναι. Το κινητό μας περιέχει 34 πολύτιμα μέταλλα μέσα. Άρα πετάμε πρώτες ύλες. Και μάλιστα μόνο το 9% των κινητών που πετάμε μπορεί και αξιοποιείται. Άρα και αυτό το μοντέλο πρέπει να αλλάξει. Και ένα παράδειγμα είναι οτιδήποτε μας φαίνεται χαλασμένο, να προσπαθούμε να το φτιάξουμε, αλλά να μας δίνεται και το δικαίωμα της επισκευασιμότητας. Δηλαδή να μην είναι ακριβή η επισκευή ενός προϊόντος. Πολλές φορές είναι ακριβότερη από το να αγοράσεις ένα ακριβώς, άρα πρέπει να αλλάξει όλο το μοτίβο και όλες οι πολιτικές προκειμένου να οδεύσουμε προς την κυκλική οικονομία. Γιατί οι πρώτες μας ύλες είναι πεπερασμένες. Ναι. Κάποια στιγμή δεν θα υπάρχουν. Άρα δεν θα μπορούν να ικανοποιηθούν οι ανάγκες των μελλοντικών γενιών. Άρα δεν θα έχουμε τη λεγόμενη βιώσιμη ανάπτυξη. Να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε μαζί μας σήμερα. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Καλά.